Επιστήμονες από το University of Florida κατάφεραν ένα νέο σημαντικό επίτευγμα όσον αφορά στην εξερεύνηση της σελήνης και του διαστήματος γενικότερα. Οι επιστήμονες κατάφεραν για πρώτη φορά να καλλιεργήσουν φυτά σε έδαφος που είχε συλλεχθεί από την επιφάνεια του φεγγαριού πριν από χρόνια. Το πείραμα, ωστόσο, έγινε στη Γη. Τα δείγματα σεληνιακού εδάφους είχαν σταλεί στον πλανήτη μας κατά τις αποστολές Απόλλω με σκοπό τη μελέτη τους με εξοπλισμό τελευταίας τεχνολογίας και την αξιοποίησή τους για μελλοντική έρευνα. Σε μια νέα εργασία που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Communications Biology, οι ερευνητές του University of Florida έδειξαν ότι τα φυτά μπορούν να φυτρώσουν και να αναπτυχθούν με επιτυχία σε σεληνιακό έδαφος. Οι επιστήμονες ήθελαν να δουν πώς τα φυτά ανταποκρίνονται βιολογικά στο έδαφος της σελήνης, το οποίο είναι γνωστό και ως σεληνιακός ρεγόλιθος, ένα έδαφος που είναι ριζικά διαφορετικό από αυτό που βρίσκεται στη Γη. Σύμφωνα με τους ερευνητές, το πείραμα δεν ήταν εύκολη υπόθεση. Το Πανεπιστήμιο της Φλόριντα λέει ότι οι ερευνητές του ζήτησαν από την NASA αυτό το χώμα 3 φορές κατά τη διάρκεια 11 ετών. Τελικά έλαβαν μόλις 12 γραμμάρια σεληνιακού χώματος, το οποίο σημαίνει ότι μπόρεσαν να γεμίσουν μόνο μερικά δοχεία μεγέθους δαχτυλίθρας που συνήθως χρησιμοποιούνται για την καλλιέργεια κυτάρων. Τα φυτά αναπτύχθηκαν όντως σε αυτές τις μικρές γλάστρες σεληνιακού εδάφους με νερό, απαραίτητα θρεπτικά συστατικά και ηλιακό φως. Ωστόσο, οι επιστήμονες σημειώνουν ότι τα φυτά δεν ευδοκιμούσαν ακριβώς σε αυτό το εξωγήινο έδαφος. Ορισμένα από τα φυτά που καλλιεργήθηκαν στο σεληνιακό έδαφος ήταν μικρότερα, αναπτύσσονταν πιο αργά ή είχαν μεγαλύτερη ποικιλία στο μέγεθος σε σχέση με τα φυτά που αναπτύσσονται σε γήινες συνθήκες. Στόχος ήταν να διαπιστωθεί κατά πόσο είναι βιώσιμη η καλλιέργεια φυτών στο αυθεντικό έδαφος του φεγγαριού και όχι σε κάποια προσομοίωσή του. Τα ευρήματα, σύμφωνα με τους επιστήμονες, δείχνουν ότι το σεληνιακό χώμα μπορεί να χρησιμοποιηθεί για την ανάπτυξη φυτών, αλλά δεν υποστηρίζει την ανάπτυξή τους το ίδιο καλά με το γήινο χώμα ηφαιστειακής προέλευσης. Ας ελπίσουμε ότι σύντομα θα μπορούν να εξεταστούν και άλλα στοιχεία και ότι οι επιστήμονες θα μπορούν να αποκτήσουν μεγαλύτερα δείγματα χώματος για να δουλέψουν καλύτερα. Η καλλιέργεια φυτών σε σεληνιακό έδαφος είναι ένα σημαντικό βήμα για μελλοντική καλλιέργεια πάνω στην ίδια τη σελήνη, η οποία θα στηρίξει τις μελλοντικές επανδρωμένες διαστημικές αποστολές στον δορυφόρο του πλανήτη μας.